Ο κύριος Σγουρίδης, Υπουργός Υποδομών και Δικτύων, αναπληρωτής Υπουργός. Κύριε Σγουρίδη, έχετε 7 λεπτά. Ο Υπουργός 7. Όχι, για δώστε 12 λεπτά. Γιατί? Είναι, θα έχουμε την ανοχή των 2 λεπτών που έχω σε όλους. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, κυρία Πρόεδρε, οι περισσότεροι των ομιλητών αυτού του προϋπολογισμού που τους άκουσα, είτε της συμπολίτευσης είτε της αντιπολίτευσης, είχαν ως κοινό τόπο, με το δικό τους τρόπο ο καθένας, τα σκληρά υφεσιακά μέτρα που φορτώνονται στις πλάτες του λαού μέσω του προϋπολογισμού. Οι πρώτοι αντιλέγοντας και αιτιολογώντας ότι κατά ανάγκη αυτά πρέπει να ληφθούν. Οι άλλοι καταγγέλλοντας την εφαρμογή τους. Απέναντι σε αυτή την παθητική οικονομική αντιμετώπιση θα ήθελα να δώσω μια άλλη διάσταση. Να δώσω μια άλλη διάσταση μιας επιθετικής οικονομικής πολιτικής για την αύξηση του εθνικού ακαθάριστου προϊόντος και την αύξηση της οικονομικής πίτας. Αυτή την πολιτική τα αναπτυξιακά υπουργεία αυτής της κυβέρνησης και το Υπουργείο Μεταφορών, Δικτύων και Υποδομών υπηρετούν με κάθε τρόπο. Το στίχημα του προϋπολογισμού του 2016 που θέλει να κερδίσει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ είναι να ανοίξει ο δρόμος για την επιχειρηματικότητα. Αν αναρωτιέστε πώς θα συμβάλλει ο τομέας των μεταφορών, στον οποίο αρμόδιος υπουργός είμαι εγώ, για την αύξηση του ΑΕΠ, θα σας επισημάνω το εξής. Η γεωπολιτική των μεταφορών μέσω της διακίνησης με ασφάλεια των εμπορευματικών και επιβατικών ροών περιέχει το στοιχείο της επιχειρηματικότητας. Αυτή είναι πυλώνας της ανάπτυξης και εργαλείο για τη μείωση της ανεργίας. Επί του πρακτέου, για να μην λέμε λόγια. Πρώτον, για την ασφάλεια των μεταφορών, οι γενικές δράσεις που έχουμε προγραμματίσει για το 2016 έχουν κόστος πολύ μικρό, αλλά με μεγάλη πολλαπλασιαστική αξία 1 εκατομμύριο ευρώ. Κυριότερες είναι η αναθεώρηση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, παρακολούθηση και συντονισμός και εφαρμογή του στρατηγικού σχεδίου για την οδική ασφάλεια 2010-2020, την ανάπτυξη αδιάφθορου, επαναλαμβάνω αδιάφθορου, συστήματος εκπαίδευσης και εξέτασης οδηγών και εκπαιδευτών και την πλήρη ανάπτυξη του καινοτόμου προγράμματος e-Drive Academy. Όπως σας είπα, είναι μικρό το κόστος, μεγάλης πολλαπλασιαστικής αξίας και έτσι πρέπει να λειτουργούμε. Άλλωστε, ας μην ξεχνάμε ότι τα τροχαία ατυχήματα στην Ελλάδα, σύμφωνα και με τη βιβλιογραφία και τους επιστημονικούς φορείς, έχουν κόστος 3 δις ετησίως. Η Ελλάδα πληρώνει 3 δις ετησίως από τα ατυχήματα, τα τροχαία και τα άλλα. Δεύτερον, για τις μεταφορές. Το όραμά μας είναι να μετατραπεί η Ελλάδα διαμετακομιστικός κόμβος, ανταγωνιστικός και ποιοτικός. Σε αυτό βοηθάει η γεωγραφική θέση της χώρας, πύλη τόσο για τις αγορές της κεντρικής Ευρώπης όσο και για τις αγορές της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Προϋπόθεση γι' αυτό είναι να δημιουργήσουμε δίκτυα οδικά, σιδηροδρομικά, θαλάσσια και εναέρια και συνδυαστικά που θα μπορούν να είναι φιλικά προς το περιβάλλον, να μειώνουν δηλαδή το αποτύπωμα του διοξιδίου του άνθρακος. Άλλωστε μέσα από τέτοια προγράμματα η χώρα παίρνει πόρους από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Για όσα προανέφερα, επί του πρακτέου, στο τέλος του Ιουλίου του 2016 ολοκληρώνεται το στρατηγικό σχέδιο για τις μεταφορές και την εφοδιαστική αλυσίδα και επίσης το σχέδιο δράσης για την εφοδιαστική αλυσίδα, δηλαδή τα logistics. Στην κατεύθυνση αυτή για τις οργανωμένες εμπορευματικές μεταφορές έχουμε σχεδιάσει και ήδη βρισκόμαστε στη φάση υλοποίησης του κεντρικού διεθνούς εμβέλειας εμπορευματικού κέντρου
που είναι στο θριάσιο πεδίο, που θα περιλαμβάνει σιδηροδρομικό δίκτυο, σταθμό και δυνατότητες διαλογής μεταφορικών φορτίων. Αυτό ήδη έχει δημοπρατηθεί και περιμένουμε στις 31 Τρίτου του 2016 τις τελικές προσφορές. Αυτό αναπτύσσεται σε 600 στρέμματα καταρχήν και 2.200 στρέμματα στο μέλλον. Για το λιμάνι της Θεσσαλονίκης προχωράμε στο να το συνδέσουμε με τα logistics, τα οποία θα γίνουν στο στρατόπεδο Γκόνου. Το στρατόπεδο Γκόνου ήδη καθαρίζεται από τα βλήματα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου είναι συσσωρευμένα εκεί, και θα δοθεί για να μπορεί εκεί να επιχειρήσουν για logistics, και δίνουμε βαρύτητα κυρίως στα agro-logistics και τα city logistics. Θα ήθελα να πω ότι σχεδιάζεται και βρίσκεται στην κατεύθυνση του να μελετηθεί και να υλοποιηθεί, να υπάρξουν εμπορευματικά κέντρα, δηλαδή logistics, στην Αλεξανδρούπολη, στη Λάρισα και στην Ηγουμεννήσια. Όμως αυτά θα πρέπει να συνδυαστούν και με το σιδηροδρομικό δίκτυο, το οποίο στην Ελλάδα για πολλά χρόνια έχει μείνει πίσω. Και ξέρουμε για ποιους λόγους έχει μείνει πίσω. Το ρεαλιστικό σχέδιο του Υπουργείου είναι η ολοκλήρωση της σιδηροδρομικής ΠΑΘΕ, Πάτρα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Εύζωνη, με ηλεκτροκίνηση. Η ηλεκτροκίνηση της γραμμής Αλεξανδρούπολη-Ορμένιο, του οποίου η μελέτη άρχισε και η υλοποίηση θα γίνει μέσα στο 2016, και η στρατηγική της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου είναι να προχωρήσουμε, αφού μελετήσουμε, στην υλοποίηση της σιδηροδρομικής εγνατείας, που θα συνδέσει Αλεξανδρούπολη, Θεσσαλονίκη, Ηγουμεννήσια. Τέλος, ως προς το θέμα της ιδιωτικοποίησης της Τρενοσέ και της ΕΕΣΤΗ, που υπεύθυνος φορέας είναι το ΤΑΙΠΕΔ και δρομολογήθηκε το 2013. Οι διαγωνισμοί βρίσκονται στη β' φάση, αλλά προσωπική μου εκτίμηση είναι, αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι, ότι δεν θα υπάρξουν ενδιαφερόμενοι σε αυτούς τους διαγωνισμούς. Μέσω του μηχανισμού χρηματοδότησης Connection Europe Facility έχουμε εντάξει και ολοκληρώνουμε συνεργασίες με γειτονικές χώρες στο διάδρομο στον οποίο βρισκόμαστε, στην Ανατολική Μεσόγειο, και ο διάδρομος Corridor Orient. Στα ευφυή συστήματα μεταφορών, μετά από την εθνική στρατηγική η οποία έχει ολοκληρωθεί, προχωρήσαμε στην εθνική αρχιτεκτονική, που βρίσκεται στο στάδιο της δημόσιας διαβούλευσης, και πολύ σύντομα, εντός του 2016, θα έχουμε ένα εθνικό πλαίσιο ανάπτυξης των εφαρμογών των ευφυών συστημάτων μεταφορών. Για τις επιβατικές μεταφορές, πρώτον, για την Αθήνα, για τον ΟΑΣΑ επικαιροποιούμε το υπάρχον action plan και ήδη βάλαμε τα κλειδιά για το ηλεκτρονικό εισιτήριο που θα επιφέρει κοινωνική δικαιοσύνη. Το ηλεκτρονικό εισιτήριο θα μπει σε εφαρμογή από το 2018 στην Αθήνα. Για τη Θεσσαλονίκη συγκροτήθηκε επιτροπή για να εισηγηθεί το πλαίσιο δημιουργίας ενιαίου μητροπολιτικού φορέα μεταφορών στο νομό Θεσσαλονίκης κατά τα πρότυπα περίπου του ΟΑΣΑ, και προχωράει το ηλεκτρονικό εισιτήριο που θα έχει εφαρμογή μέσα στο 2017. Το ηλεκτρονικό εισιτήριο ουσιαστικά επιφέρει φορολογική δικαιοσύνη. Δεν μπορεί ο Θρακιώτης ή ο Πελοποννήσιος να πληρώνει τις διαφορές των αστικών συγκοινωνιών στα μεγάλα αστικά κέντρα. Τρίτον, θα προτείνουμε κατόπιν διαβούλευσης τη ΡΑΕΜ, δηλαδή το ρυθμιστικό φορέα μετακινήσεων, ως φορέα του να είναι για όλη την υπόλοιπη Ελλάδα ο ενιαίος φορέας των μεταφορών. Τέλος, για τον Ελαιώνα, πλησίον του σταθμού του μετρό, σύμφωνα με το νέο ρυθμιστικό της Αθήνας, έχουμε προτεραιότητα να κατασκευαστεί ο κεντρικός σταθμός υπεραστικών, εθνικών και διεθνών μεταφορών. Στόχος του έργου αυτού είναι η ποιότητα, η προσβασιμότητα και η προστασία του περιβάλλοντος. Τέλος, για τα υδατοδρόμια, και κλείνω με αυτό. Ήδη μελετάται η τροποποίηση του νομοθετικού πλαισίου. Έτσι θα μπορέσουμε να βελτιώσουμε τις διαδικασίες αδειοδότησης και να υπάρξει μια πιο εύρυθμη λειτουργία. Όλα όσα προανέφερα
είναι προς την κατεύθυνση που σας είπα προηγουμένως. Να μεγαλώσουμε την πίτα, να αυξήσουμε το εθνικό ακαθάριστο προϊόν, να ξαναμπεί η επιχειρηματικότητα στη χώρα. Και γι' αυτό το λόγο, για όσα σας είπα, για να είναι και δεσμευτικά, υπάρχει το action plan, το σχέδιο δράσεων μέχρι το 12 του 2016. Τον 12 του 2016, το καταθέτω στα πρακτικά. Κλείνω λέγοντάς σας ότι ο προϋπολογισμός του 2016 χαράζει μία ρότα στο καράβι που λέγεται Ελλάδα για να πάει στο λιμάνι. Το καράβι θα πάει στο λιμάνι, ανεξάρτητα αν οι ναύτες πηγαίνουν έρχονται μέσα σε αυτό. Η Ελλάδα βρήκε τον δρόμο της. Σας ευχαριστώ.